Αλλά θα το κάνω φασόλια, Τη ρίγανη θα την κάνεις φασόλια? Όχι, στα πιάματα θα την κάνω φασόλια. Δηλαδή, πώς? Έτσι, στα φασόλια. Τα φασόλια τι τα κάνουμε? Τα μυρίζουμε. Μάλιστα. Και εσύ αυτό δεν το κάνεις? Θα τρυπήσει και θα πέσει κάτω. Αυτό το βάζουμε στις μπριζόλες. Και στα σάντουιτς, Ναι, στο σουβλάκι. Νόστιμο είναι, μαμά. Για πες μου κάτι. Και μαμά, τρώγεται σκέτο. Η ρίγανη? Ναι. Πάνω στην μπριζόλα. Και στα σάντουιτς, όχι. Και σκέτο.